Σε έναν κόσμο γεμάτο πληροφορία, άγχος και τεχνητές λύσεις, η φύση παραμένει η πιο σοφή θεραπεύτρια. Από τις ρίζες της Ανατολής μέχρι τα βότανα της Μεσογείου, η γη μας προσφέρει ιατρική χωρίς παρενέργειες, φροντίδα χωρίς κόστος και σοφία χωρίς θόρυβο. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε 25 βότανα, το καθένα με μοναδική δράση, ιστορία και ενέργεια. Βότανα που ενισχύουν, ηρεμούν, αποτοξινώνουν, θεραπεύουν. Γιατί η υγεία δεν είναι μόνο επιστήμη, είναι και επιστροφή στη φύση, στον εαυτό μας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Νούμερο 1. Κουρκουμάς. Ο κουρκουμάς είναι ένα από τα πιο γνωστά αντιφλεγμονώδη βότανα. Η δραστική του ουσία, η κουρκουμίνη, βοηθά στην ανακούφιση από αρθρίτιδα και πόνους στις αρθρώσεις. Ενισχύει την καρδιά μειώνοντας τη χολυστερίνη, ενώ προστατεύει τον εγκέφαλο από εκφυλιστικές ασθένειες όπως το Alzheimer. Επιπλέον, υποστηρίζει την πέψη και τη λειτουργία του ύπατος. Ένα βότανο με πολλαπλές δράσεις που αξίζει να έχεις στην καθημερινότητά σου. Νούμερο 2. Πιπερόριζα. Η πιπερόριζα είναι ένα από τα πιο πολυχρηστικά βότανα που υπάρχουν. Η δραστική του ουσία, η τζιντζερόλη, βοηθά στην ανακούφιση από ναυτία και εμετούς, ακόμα και στην πρωινή αδιαθεσία της εγκυμοσύνης. Μειώνει τους μυϊκούς πόνους και τη δισκαμψία, ενώ συμβάλλει στη ρύθμιση του σακχάρου και της χολυστερίνης. Είναι επίσης εξαιρετικό για το αναπνευστικό, καθώς καταπολεμά τις λοιμώξεις και ανακουφίζει από τα συμπτώματα του κρυολογήματος. Ένα βότανο που αξίζει να έχεις πάντα πρόχειρο, είτε φρέσκο είτε αποξηραμένο. Νούμερο 3. Βυθάνια η υπνοτική. Η βυθάνια η υπνοτική είναι ένα βότανο με βαθιές ρίζες στην Αγιουρβέδα και θεωρείται φυσικό τονωτικό για το νευρικό σύστημα. Βοηθά στη μείωση του άγχους και της έντασης, ενώ ενισχύει την ενέργεια και την αντοχή. Υποστηρίζει τη λειτουργία του θηρεοειδούς και συμβάλλει στην ορμονική ισορροπία. Επιπλέον, βελτιώνει τη μνήμη και τη συγκέντρωση, κάνοντάς την ιδανική για περιόδους πνευματικής κόπωσης. Ένα βότανο που φροντίζει σώμα και νου με φυσικό τρόπο. Νούμερο 4. Διόσμος. Ο διόσμος, με κύριο δραστικό συστατικό τη μενθόλη, είναι ένα βότανο με δροσιστική δράση και πολλαπλά ωφέλη. Ανακουφίζει από φουσκώματα και δυσπεψία, κάνοντάς τον ιδανικό μετά από βαρύ γεύμα. Καταπραίνει πονοκεφάλους και ημικρανίες, ενώ βοηθά στην αποσυμφόρηση των ιγμωρίων και τη βελτίωση της αναπνοής. Επιπλέον, μειώνει μυϊκούς πόνους και εντάσεις. Ένα βότανο που συνδυάζει ευχάριστη γεύση με θεραπευτική δύναμη. Νούμερο 5. Σκόρδο. Το σκόρδο είναι ένα από τα πιο ισχυρά φυσικά φάρμακα που έχουμε στη διάθεσή μας. Η δραστική του ουσία, η αλυσίνη, βοηθά στη μείωση της αρτηριακής πίεσης και ενισχύει την καρδιαγγειακή υγεία. Δυναμώνει το ανοσοποιητικό και καταπολεμά λοιμώξεις, ενώ υπάρχουν ενδείξεις ότι μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο ορισμένων μορφών καρκίνου. Επιπλέον, βοηθά στην απομάκρυνση βαρέων μετάλλων από τον οργανισμό. Ένα βότανο με έντονη γεύση και ακόμα πιο έντονη δράση. Νούμερο 6. Χαμομήλι. Το χαμομήλι είναι από τα πιο αγαπημένα και ήπια βότανα, με δράση που αγκαλιάζει σώμα και ψυχή. Η δραστική του ουσία, η απιγενίνη, βοηθά στη χαλάρωση και βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου. Ανακουφίζει από πόνους περίοδου και στομαχικές ενοχλήσεις, ενώ μειώνει τις φλεγμονές και ενισχύει την υγεία του δέρματος. Καταπραίνει ερεθισμούς και βοηθά στη μείωση της ακμής. Ένα βότανο που δεν λείπει ποτέ από το ντουλάπι μου, γιατί η ηρεμία είναι υγεία. Νούμερο 7. Κανέλα. Η κανέλα δεν είναι απλώς ένα αρωματικό μπαχαρικό. Είναι ένα βότανο με ισχυρή θεραπευτική δράση. Η δραστική της ουσία, η συναμαλδεΐδη, βοηθά στη μείωση του σακχάρου και βελτιώνει την ευαισθησία στην ινσουλίνη. Καταπολεμά βακτηριακές και μη κοιτιασικές λοιμώξεις, ενώ ενισχύει την καρδιά, μειώνοντας τη χολυστερίνη. Επιπλέον, βελτιώνει την πέψη και ανακουφίσει από φουσκώματα. Ένα βότανο που συνδυάζει γεύση, άρωμα και υγεία σε κάθε κουταλιά.
Νούμερο 8. Ιερός βασιλικός ή τουλσί. Ο ιερός βασιλικός, γνωστός και ως τουλσί, είναι ένα βότανο με βαθιά πνευματική και θεραπευτική σημασία στην Ινδία. Η δραστική του ουσία, η ευγενόλη, βοηθά στη μείωση του άγχους και της ψυχικής έντασης. Ενισχύει το ανοσοποιητικό και καταπολεμά λοιμώξεις του αναπνευστικού, ενώ βελτιώνει την πέψη και ανακουφίζει από γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Λειτουργεί επίσης ως φυσικό αποτοξινωτικό και υποστηρίζει την υγεία του ύπατος. Ένα βότανο που φροντίζει ολόπλευρα την ισορροπία σώματος και πνεύματος. Νούμερο 9. Τριγωνέλα. Η τριγωνέλα είναι ένα βότανο με ισχυρή δράση στον μεταβολισμό και την πέψη. Οι σαπονίνες που περιέχει βοηθούν στη ρύθμιση του σακχάρου στο αίμα και στη μείωση της χολυστερίνης, ενισχύοντας την καρδιαγγειακή υγεία. Υποστηρίζει τη λειτουργία του πεπτικού και ανακουφίζει από τη δυσκυλιότητα. Είναι επίσης γνωστή για την υποστήριξη της γαλουχίας σε θυλάζουσες μητέρες. Ένα βότανο με πολλαπλές δράσεις, ιδανικό για όσους θέλουν φυσική ενίσχυση από μέσα προς τα έξω. Νούμερο 10. Εχινάκια. Η εχινάκια είναι ένα από τα πιο γνωστά βότανα για την ενίσχυση του ανοσοποιητικού. Οι αλκαμίδες που περιέχει βοηθούν στην πρόληψη του κρυολογήματος και της γρίπης, ενώ επιταχύνουν την ανάρρωση από λοιμώξεις. Μειώνει τις φλεγμονές και καταπραίνει ερεθισμούς στο δέρμα. Λειτουργεί επίσης ως φυσικό παυσίπονο, προσφέροντας ανακούφιση χωρίς φαρμακευτικές παρενέργειες. Ένα βότανο σύμμαχος για κάθε αλλαγή εποχής και όχι μόνο. Νούμερο 11. Ρίζα γλυκόριζας. Η ρίζα γλυκόριζας είναι ένα βότανο με γλυκιά γεύση και ισχυρή καταπραϊντική δράση. Η δραστική της ουσία, η γλυκυριζίνη, βοηθά στην ανακούφιση από πονόλαιμο και βήχα, ενώ μειώνει τα έλκη στομάχου και την οξύτητα. Ανακουφίζει από συμπτώματα εκζέματος και ψωρίασης, προσφέροντας φυσική φροντίδα στο δέρμα. Υποστηρίζει τη λειτουργία των επινεφριδίων και καταπολεμά την κόπωση. Ένα βότανο που ενισχύει και ηρεμεί από μέσα προς τα έξω. Νούμερο 12. Γαϊδουράγκαθο. Το γαϊδουράγκαθο είναι το πιο γνωστό βότανο για την προστασία του ύπατος και την αποτοξίνωση του οργανισμού. Η δραστική του ουσία, η σιλιμαρίνη, βοηθά στην αναγέννηση των υπατικών κυτάρων και στην απομάκρυνση τοξινών. Μειώνει τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα και καταπολεμά τις φλεγμονές, ενισχύοντας την καρδιαγγειακή υγεία. Επιπλέον, βελτιώνει δερματικές παθήσεις όπως η ακμή. Ένα βότανο φρουρός για το σηκώτη και όχι μόνο. Νούμερο 13. Ινδική πασχαλιά. Η Ινδική πασχαλιά είναι ένα βότανο με ισχυρή αντιβακτηριακή και αποτοξινωτική δράση, ιδιαίτερα αγαπητό στην παραδοσιακή Ινδική ιατρική. Η δραστική του ουσία, η νιμπιδίνη, βοηθά στην αντιμετώπιση δερματικών παθήσεων όπως η ακμή και το έξεμα. Ενισχύει το ανοσοποιητικό και καταπολεμά λοιμώξεις, ενώ συμβάλλει στην υγεία των ούλων, μειώνοντας τις φλεγμονές. Υποστηρίζει επίσης την αποτοξίνωση του ύπατος, προσφέροντας βαθύ καθαρισμό στον οργανισμό. Ένα βότανο με πικρή γεύση, αλλά γλυκά αποτελέσματα για την υγεία. Νούμερο 14. Αλόι. Η αλόι είναι ίσως το πιο αναγνωρίσιμο φυτό στη φυσική περιποίηση του δέρματος και όχι άδικα. Οι πολυσακχαρίτες που περιέχει ενυδατώνουν και καταπραίνουν το δέρμα, ενώ επιταχύνουν την επούλωση εγκαυμάτων, κοψιμάτων και πληγών. Βοηθά επίσης στην πέψη και ανακουφίζει από τη δυσκυλιότητα. Χάρη στις αντιοξυδωτικές της ιδιότητες, ενισχύει το ανοσοποιητικό και προστατεύει τον οργανισμό. Ένα βότανο με δροσερή υφή και ακόμα πιο δροσερή δράση. Νούμερο 15. Ginseng ή Panax. Το ginseng, που η ελληνική του ονομασία είναι Panax ή πανάκια, είναι ίσως το πιο γνωστό βότανο για την τόνωση της ενέργειας και της αντοχής. Οι γινσενοσίδες που περιέχει βοηθούν στην καταπολέμηση της κόπωσης και ενισχύουν τη σωματική και πνευματική απόδοση. Βελτιώνει τη μνήμη και τη συγκέντρωση, ενώ υποστηρίζει το ανοσοποιητικό και μειώνει τις φλεγμονές. Επιπλέον, συμβάλλει στη ρύθμιση του σακχάρου στο αίμα. Ένα βότανο ενισχυτής για σώμα και νου, ιδανικό για απαιτητικές μέρες. Νούμερο 16. Πικραλίδα.
Η πικραλίδα, γνωστή και ως ταραξάκο, είναι ένα ταπεινό αγριολούλουδο με εντυπωσιακές θεραπευτικές ιδιότητες. Η δραστική της ουσία, η ταραξασίνη, λειτουργεί ως φυσικό διουρητικό και υποστηρίζει την υγεία των νεφρών. Βοηθά στην πέψη και ανακουφίζει από φουσκώματα, ενώ αποτοξινώνει το ύπαρ και ενισχύει την παραγωγή χολής. Παράλληλα, καταπολεμά τις φλεγμονές και το οξυδωτικό στρες. Ένα βότανο που καθαρίζει, τονώνει και αναζωογονεί από τη ρίζα μέχρι το άνθος. Νούμερο 17. Ρίζα βαλεριάνας. Η βαλεριάνα είναι ένα από τα πιο γνωστά βότανα για τη φυσική αντιμετώπιση της αϊπνίας και του άγχους. Η δραστική της ουσία, βαλερενικό οξύ, βοηθά στη βελτίωση της ποιότητας του ύπνου και στην ανακούφιση από την ένταση. Καταπραίνει μυϊκούς σπασμούς και εντάσεις, ενώ υποστηρίζει την υγεία της γυναίκας, μειώνοντας τις ενοχλήσεις της περίοδου. Ένα βότανο που φέρνει ηρεμία όταν τη χρειάζεσαι περισσότερο. Νούμερο 18. Τσιμιτσιφούγκα ή μαύρη ρίζα. Η μαύρη ρίζα ή τσιμιτσιφούγκα είναι ένα βότανο που ξεχωρίζει για την υποστήριξή του στη γυναικεία ορμονική ισορροπία. Οι φυτοϊστρογόνες που περιέχει βοηθούν στην ανακούφιση από τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης, όπως οι εξάψεις και οι εναλλαγές διάθεσης. Υποστηρίζει τη ρύθμιση των ορμονών, μειώνει τους πόνους στις αρθρώσεις και τις φλεγμονές, ενώ ανακουφίζει από κράμπες περίοδου. Ένα βότανο σύμμαχος για κάθε στάδιο της γυναικείας ζωής. Νούμερο 19. Δεντρολίβανο. Το δεντρολίβανο είναι ένα αρωματικό βότανο με ισχυρή δράση στον εγκέφαλο και το πεπτικό σύστημα. Το ροσμαρινικό οξύ που περιέχει ενισχύει τη μνήμη και τη συγκέντρωση, κάνοντας το ιδανικό για περίοδους πνευματικής έντασης. Υποστηρίζει την πέψη και μειώνει τα φουσκώματα, ενώ λειτουργεί ως φυσικό αντιοξυδωτικό που προστατεύει τα κύτταρα από βλάβες. Καταπραίνει πονοκεφάλους και μυϊκούς πόνους. Ένα βότανο που ξυπνά το μυαλό και ηρεμεί το σώμα. Νούμερο 20. Ιβίσκος. Ο ιβίσκος δεν είναι μόνο ένα εντυπωσιακό λουλούδι. Είναι και ένα βότανο με ισχυρή δράση στην καρδιά και το δέρμα. Οι ανθοκιανίνες που περιέχει βοηθούν στη μείωση της αρτηριακής πίεσης και της χολυστερίνης, ενισχύοντας την καρδιαγγειακή υγεία. Καταπολεμά τις φλεγμονές και προάγει την υγεία του δέρματος, ενώ βελτιώνει την πέψη και υποστηρίζει τη διαχείριση του βάρους. Ένα βότανο που συνδυάζει ομορφιά και ευεξία από το φλιτζάνι ως το κύτταρο. Νούμερο 21. Τσουκνίδα. Η τσουκνίδα, αν και παρεξηγημένη για το τσούξιμό της, είναι ένα βότανο με εξαιρετικά ωφέλη για την υγεία. Οι φλαβονοειδείς ενώσεις της μειώνουν τις φλεγμονές και ανακοφίζουν από πόνους στις αρθρώσεις και την αρθρίτιδα. Υποστηρίζει την υγεία του ουροποιητικού και προλαμβάνει τη δημιουργία πέτρας στα νεφρά. Είναι πλούσια σε σίδηρο και βοηθά στην καταπολέμηση της ανεμίας, ενώ μειώνει τα συμπτώματα αλλεργιών. Ένα βότανο δυναμίτης που αξίζει μια θέση στο φλιτζάνι σου. Νούμερο 22. Κρόκος. Ο κρόκος είναι ένα από τα πιο πολύτιμα βότανα στον κόσμο, με εντυπωσιακή δράση στην ψυχική και σωματική ευεξία. Η δραστική του ουσία, η κροκίνη, ενισχύει τη διάθεση και μειώνει τα συμπτώματα της κατάθλιψης. Βελτιώνει την όραση και υποστηρίζει την υγεία των ματιών, ενώ ανακουφίζει από τα συμπτώματα του προεμινοροϊκού συνδρόμου. Ενισχύει τη μνήμη και τη γνωστική λειτουργία, κάνοντας το ιδανικό για πνευματική τόνωση. Ένα βότανο θησαυρός, μικρό σε ποσότητα, μεγάλο σε δύναμη. Νούμερο 23. Καρδάμομο. Το καρδάμομο ή κακουλέ είναι ένα εξωτικό μπαχαρικό με πλούσιο άρωμα και εξαιρετικά ωφέλη για την υγεία. Η δραστική του ουσία, η σινεόλη, βελτιώνει την πέψη και ανακουφίζει από φουσκώματα και δυσφορία. Φρεσκάρει την αναπνοή και ενισχύει τη στοματική υγεία, ενώ συμβάλλει στη μείωση της αρτηριακής πίεσης και στην προστασία της καρδιάς. Λειτουργεί και ως φυσικό αποτοξινωτικό, βοηθώντας τον οργανισμό να αποβάλει τις τοξίνες. Ένα βότανο που συνδυάζει γεύση, φρεσκάδα και θεραπεία. Νούμερο 24. Θυμάρι. Το θυμάρι είναι ένα μικρό αλλά δυνατό βότανο με έντονο άρωμα και ισχυρές αντιμικροβιακές ιδιότητες. Η δραστική του ουσία, η θυμόλη, βοηθά στην αντιμετώπιση λοιμόξεων του αναπνευστικού και ανακουφίζει από τον βήχα. Ενισχύει το ανοσοποιητικό και καταπολεμά τα βακτήρια, ενώ προάγει την υγεία του δέρματος μειώνοντας την ακμή. Υποστηρίζει επίσης την πέψη
και μειώνει τα φουσκώματα. Ένα βότανο που φροντίζει την αναπνοή, το δέρμα και το στομάχι, όλα σε ένα φύλλο. Νούμερο 25. Μοσχοκάρφια. Τα μοσχοκάρφια ή γαριφαλάκια είναι ένα αρωματικό μπαχαρικό με ισχυρή θεραπευτική δράση, ιδιαίτερα γνωστό για την ανακούφιση από πονόδοντο. Η δραστική του ουσία, η ευγενόλη, λειτουργεί ως φυσικό παυσίπονο και ενισχύει τη στοματική υγεία. Βελτιώνει την πέψη και μειώνει την αυτεία, ενώ ενισχύει το ανοσοποιητικό και καταπολεμά τις λοιμώξεις. Ένα βότανο μικρό σε μέγεθος, αλλά μεγάλο σε δύναμη. Τελειώνοντας, 25 βότανα. 25 φυσικοί σύμμαχοι για την υγεία, την ευεξία και την ισορροπία. Από την ενέργεια του ginseng μέχρι την ηρεμία της βαλεριάνας και από την αποτοξίνωση της αλόης μέχρι την καρδιακή φροντίδα του ιβίσκου, η φύση μας προσφέρει ό,τι χρειαζόμαστε. Κάθε φύλλο, κάθε ρίζα, κάθε άνθος κρύβει μέσα του γνώση αιώνων και δύναμη που αξίζει να ανακαλύψουμε. Ας επιστρέψουμε στη σοφία της γης. Ας δούμε στο σώμα μας αυτό που καταλαβαίνει καλύτερα. Το φυσικό, γιατί η υγεία δεν είναι πολυτέλεια, είναι επιλογή και η φύση είναι πάντα εκεί για να μας την προσφέρει.